Το καλοκαίρι έκανε την εμφάνισή του για τα καλά και οι παραλίες άρχισαν να γεμίζουν με λιοκαμένα σώματα, μετατρέποντας την άμμο σε πασαρέλα. Μαγιό και καφτάνια, αξεσουάρ παραλίας, τσάντες και παπούτσια σε πλήρη διάταξη. Κάθε σύγχρονη γυναίκα θέλει να ξεχωρίζει και στην παραλία και αναζητά αυτό που θα αναδείξει την θηλυκότητά της. Ενδιαφέρουσες προτάσεις έρχεται να μας δώσει η Κύπρια σχεδιάστρια μαγιό Μάρσια Θρασιβούλου. Βρεθήκαμε στο στούντιο και εργαστήρι της, όπου σχεδιάζει τα μαγιό με την επωνυμία Ocean Blue, όπου είχαμε και την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε και μια φωτογράφηση από την φετινή της κολεξιόν. Είναι πάρα πολύ δουλειά, είναι πάρα πολύ δύσκολη. Μπορώ να πω ότι τα έχω καταφέρει και τα μαγιό μας είναι όχι μόνο στην Κύπρο αλλά και στο εξωτερικό και βρίσκονται ήδη σε πολύ καλό δρόμο. Η Μάρσια Θρασιβούλου δίνει επιλογές για όλα τα γούστα. Προδίδει όμως σε ποια κατηγορία γυναικών απευθύνεται. Εμπνέομαι από τα ταξίδια μου, από διάφορες εκθέσεις, από πολλές μελέτες, από τη φύση. Ο χαρακτήρας γυναίκας είναι η δυναμική, η ανεξάρτητη, με άλλα λόγια η γυναίκα του σήμερα. Το μαγιό είναι λοιπόν γυναική υπόθεση και η Μάρσια μας προτείνει πως θα πάμε φέτος στην παραλία κομψές και εντυπωσιακές. Σίγουρα τα έντονα χρώματα όπως το κίτρινο, το πορτοκαλί, το πράσινο είναι πάρα πολύ της μόδας και πάνω σε μαυρισμένα δέρμα είναι καταπληκτικό. Όπως επίσης τα floral prints και τα animal prints που είναι πάρα πολύ της μόδας. Και σίγουρα τα καφτάνια, το μακιγιάζ όσο πιο φυσικό γίνεται. Κανονικά δεν βάζουμε μακιγιάζ στην θάλασσα, να αποφεύγουμε τις σκιές και τα πολύ έντονο το μολύβι. Νομίζω δεν ταιριάζει καθόλου στην περίσταση. Το μαλλί που είναι και πάρα πολύ της μόδας φέτος είναι λογορά. Όσο για τα αξεσουάρ, κάτι μικρό, σίγουρα νομίζω είναι ωραίο. Όσο πιο απλό, τόσο πιο ωραίο. Σύμφωνα με τη Μάρσια, η κάθε γυναίκα έχει στο σώμα της κάτι ωραίο που πρέπει να φροντίζει να το αναδεικνύει. Κάπου με το λόσωμο πιστεύω είναι λίγο μύθος το ότι όταν έχεις έξτρα κιλά θα φορέσεις το λόσωμο. Αυτό δεν συμφωνώ τόσο. Δηλαδή, εξαρτάται φυσικά και από το κόψιμο, αλλά οι περισσότερες πιστεύω που με αυτά τα σεξι τα ολόσωμα που βάζουμε πρέπει να έχεις πιο ωραίο σώμα. Χρώματα, χάντρες και λεπτομέρειες, τα χαρακτηριστικά των φετινών μαγιό. Αλήθεια, εσείς πώς θα κατέβετε φέτος στην παραλία?